Παρουσίαση του bonus προγράμματος της mGoldex. Το bonus πρόγραμμα της mGoldex το έχει δημιουργήσει Gold and Silver Physical Metals. Η Gold and Silver Physical Metals είναι μια εταιρεία η οποία έχει έδρα στη Γερμανία, στο Μόναχο, και ασχολείται με το εμπόριο πολύτιμων μετάλλων, χρυσού, ασημιού, πλατίνας, παλάδιο, από 1 κιλό και πάνω, σε χονδρική. Στη φωτογραφία βλέπουμε τον έναν εκ των δύο ιδιοκτητών της Gold and Silver Physical Metals, τον Michael Rice. Βλέπουμε και στοιχεία για το πού εδρεύει η εταιρεία, τη διεύθυνση και το κτίριο και διάφορα άλλα στοιχεία για την Gold and Silver Physical Metals. Έτσι λοιπόν, το 2008 ιδρύθηκε η Gold and Silver Physical Metals. Το 2010 η Gold and Silver Physical Metals ίδρυσε τη θυγατρική της mGoldex, η οποία ασχολείται με το εμπόριο χρυσού σε λιανική, της λιανικής. Δηλαδή, από τη χονδρική, η Gold and Silver Physical Metals αποφάσισε να ασχοληθεί και με τη λιανική. Άνοιξε λοιπόν την mGoldex στο Ντουμπάι. mGoldex θα πει Εμιράτες Gold Exchange, και έκανε έδρα στο Ντουμπάι, στο κτίριο που βλέπετε εδώ πέρα. Είναι και η διεύθυνση του κτιρίου και διάφορα άλλα στοιχεία για την εταιρεία. Μιας και το Ντουμπάι είναι αδιαφυσβήτητα η πόλη του χρυσού και έχει και πολλές φοροελαμφρύσεις για την εταιρεία. Στην διαφάνεια αυτή βλέπουμε το Pro Aurum, το οποίο είναι ένα θησαυροφυλάκιο στο Μόναχο. Αυτό είναι ένα από τα θησαυροφυλάκια που έχει η Pro Aurum. Έχει άλλα 3 στη Γερμανία και 2 στην Ελβετία και χωράει χιλιάδες τόνους χρυσού. Είναι αποθηκευμένη εκεί μέσα. Έτσι και η mGoldex και η Gold and Silver Physical Metals συνεργάζονται με αυτό το θησαυροφυλάκιο και δίνουν τη δυνατότητα στους αγοραστές τους να αποθηκεύουν στο θησαυροφυλάκιο αυτό το χρυσό τους, το χρυσό που κερδίζουν, και να το ρευστοποιούν όποτε θέλουν εκείνοι, πουλώντας τον προς την εταιρεία, όπως θα δούμε παρακάτω. Εδώ βλέπουμε στοιχεία για το θησαυροφυλάκιο. Η Εμιράτες Gold MCC είναι η πρώτη εταιρεία με την οποία συνεργάστηκε η mGoldex. Είναι κατασκευάστρια ράβδων χρυσού από 1 γραμμάριο έως 100 γραμμάρια. Έτσι λοιπόν και η mGoldex, θέλοντας να μπει στη λιανική πώληση, πουλάει από το κατάστημά της ράβδους από 1 γραμμάριο έως 100 γραμμάρια. Η Εμιράτες Gold MCC λοιπόν, που είναι η μεγαλύτερη κατασκευάστρια στη Μέση Ανατολή, ήταν η πρώτη εταιρεία που συνεργάστηκε η mGoldex και έχει και εκείνη έδρα στο Ντουμπάι. Όλες οι πλάκες χρυσού και από την Εμιράτες Gold MCC αλλά και από τις άλλες εταιρείες είναι καθαρός χρυσός 3,9 και έχουν πιστοποιήσεις από τους κατασκευαστές και πάνω στο χρυσό σφραγισμένα με τα λογότυπα των κατασκευαστών και διάφορες άλλες πιστοποιήσεις, αλλά και μέσα σε συσκευασία με κωδικούς και άλλες πιστοποιήσεις. Μια άλλη εταιρεία με την οποία συνεργάζεται η mGoldex είναι η Argor Heraeus, η ελβετική, και οι αγοραστές κερδίζουν και από αυτή την εταιρεία χρυσό. Μια άλλη είναι η Umicore, η γερμανική. Έτσι λοιπόν ο χρυσός τα τελευταία 12 χρόνια έχει μια αύξηση 670% και οι οικονομικοί αναλυτές λένε ότι για τα επόμενα χρόνια θα είναι σταθερός και προς τα πάνω. Κάποιοι μάλιστα λένε ότι μπορεί να φτάσει και $15.000 η ουγγιά. Πριν από 100 χρόνια, 42,5 ουγγιές χρυσού είχαν αξία $850. 42,5 ουγγιές μετά από 100 χρόνια, τώρα το 2010, τώρα κοντά δηλαδή, είχαν $52.000. Τώρα έχουν ακόμα παραπάνω, μιας και έχει ανέβει κι άλλο η τιμή του χρυσού. Έτσι βλέπουμε ότι ο χρυσός δεν χάνει ποτέ την αξία του. Αντίθετα μάλιστα, τα χαρτονομίσματα χάνουν συνεχώς την αξία τους και ο χρυσός συνέχεια ανεβαίνει η αξία του. Είτε λίγο είτε πολύ ανεβαίνει η αξία του και σίγουρα προσφέρει ασφάλεια στη διατήρηση της αξίας των χρημάτων, αντίθετα με τα χαρτονομίσματα. Έτσι λοιπόν ο χρυσός είναι ένα επενδυτικό προϊόν. Έτσι λοιπόν και η mGoldex, εκτός από την απλή πώληση που κάνει στους πελάτες, όπως θα δούμε παρακάτω, δημιούργησε και ένα bonus πρόγραμμα, το οποίο το ονόμασε 7.000 ευρώ και δίνει τη δυνατότητα σε όποιον πελάτη το επιλέξει για συμμετοχική ή αλλιώς συνδυαστική αγορά ράβδων χρυσού από 1 γραμμάριο έως 100 αξίας 7.000 ευρώ. Πριν ξεκινήσω λοιπόν την ανάλυση του προγράμματος, θα ήθελα να επικεντρωθώ στο ποιους αφορά το bonus πρόγραμμα το οποίο θα παρουσιάσουμε σήμερα. Πρώτον, αφορά ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να επενδύσουν σε χρυσό. Με το πρόγραμμα αυτό τους δίνει τη δυνατότητα να αποκτήσουν χρυσό με έναν καινοτόμο, συμμετοχικό και πολύ επικερδές τρόπο. Δεύτερον,
ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να δημιουργήσουν μια επιπλέον ροή εισοδήματος και να αυξήσουν το ετήσιο εισόδημά τους και το ενεργητικό τους. Τρίτον, ανθρώπους οι οποίοι επιθυμούν να αποκτήσουν και τα παραπάνω δύο. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι θέλετε να επενδύσετε κάποιο ποσό από τα χρήματά σας σε χρυσό για να διασφαλίσετε την αξία τους και ίσως να τους προσδώσετε και κάποια επιπλέον αξία κατά την περίοδο της οικονομικής κρίσης την οποία διανύουμε. Και ας υποθέσουμε ότι αυτό το ποσό είναι 7.000 ευρώ. Με την mGoldex σας δίνονται δύο επιλογές. Μπορείτε ως απλός αγοραστής να πάτε στην εταιρεία και να αγοράσετε 7.000 ευρώ χρυσό ή όσο χρυσό θέλετε, 1.000 ευρώ, 2.000 ευρώ, 20.000 ευρώ χρυσό, ως απλοί ιδιώτες, ως αγοραστές. Η εταιρεία από εκεί και πέρα σας κάνει την πρόταση ότι εάν θέλετε μπορείτε να συμμετέχετε σε ένα bonus πρόγραμμα. Ας δούμε λοιπόν, εάν μόνοι σας υποθετικά θέλατε να αγοράσετε 7.000 ευρώ ή θα είχατε συγκεντρώσει μέσα σε 14 μήνες από 500 ευρώ το μήνα αυτό το ποσό, ή θα αγοράζετε κάθε μήνα επί 14 μήνες 500 ευρώ το μήνα για να μπορέσετε να αγοράσετε αυτό το χρυσό ως επένδυση. Έτσι λοιπόν η εταιρεία, ο δεύτερος τρόπος που πουλάει η εταιρεία 7.000 ευρώ χρυσού, που πουλάει χρυσό, είναι το bonus πρόγραμμα, στο οποίο είναι πολύ πιο αποδοτικό και πολύ πιο γρήγορο από το προηγούμενο και γίνεται ένας συνδυασμός παραγγελιών και από άλλους αγοραστές και προσπάθειας. Η εταιρεία λοιπόν πουλάει πάλι την ίδια ποσότητα χρυσού που θα πουλούσε σε εσάς μόνο, αλλά σε περισσότερους όμως αγοραστές. Αντί να πουλάει σε έναν αγοραστή, πουλάει σε 14 σύνολο. Έτσι λοιπόν, με το διαφημιστικό αυτό πρόγραμμα, το οποίο γίνεται στόμα με στόμα, με word of mouth advertising, έτσι λοιπόν μπορούν οι αγοραστές να έχουν κάποια ωφέλη και η εταιρεία να πουλάει περισσότερο χρυσό. Οπότε βλέπουμε εδώ πέρα ότι εσείς αντί να βάλετε μια παραγγελία μέσα στον πίνακα, όπως θα δούμε παρακάτω, και προσκαλέσατε το Γιάννη και τη Μαρία, βάλαν και αυτοί μια παραγγελία, έβαλε και ο Νίκος και ο Πέτρος και ούτω καθεξής, προσκάλεσαν όλοι από δύο αγοραστές όπως θα δούμε παρακάτω και συμπληρώθηκε ο πίνακας από πολλούς αγοραστές. Η mGoldex λοιπόν χρησιμοποιεί την πολύ δυναμική φόρμουλα του marketing των συστάσεων για να αυξήσει τις πωλήσεις της σε παγκόσμιο επίπεδο. Το 1/2 σημαίνει ότι εσείς αγοράσατε, κάνατε την παραγγελία σας μέσα στον πίνακα και προσκαλέσατε και δύο αγοραστές. Και αυτό και μόνο φτάνει για να μπορέσετε να έχετε τα ωφέλη από το πρόγραμμα. Από την άλλη πλευρά η εταιρεία, με αυτόν τον αλγόριθμο του 2 που δημιουργείται, εσείς φέρνετε δύο αγοραστές, εκείνοι άλλους δύο και έτσι έχει καταφέρει η εταιρεία να αποκτήσει χιλιάδες αγοραστές τα τελευταία 2 χρόνια, που συγκεκριμένα είναι γύρω στους 150.000. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν η mGoldex πουλάει την ίδια ποσότητα χρυσού, την οποία θα πουλούσε μόνο σε έναν αγοραστή, σε σύνολο όμως σπασμένο, διαιρεμένο σε 14 παραγγελίες, σε 14 αγοραστές, δίνοντας παράλληλα σε αυτούς τους αγοραστές bonus κίνητρα στα οποία τους δίνει κίνητρα για να επενδύσουν σε χρυσό και να δημιουργήσουν παράλληλα και ροή εισοδήματος. Με τις τρέχουσες τιμές ισοτιμίας, οι συμμετέχοντες αγοραστές κερδίζουν περίπου 70 γραμμάρια χρυσό ανά πίνακα ή αλλιώς περίπου 3.000 ευρώ σε μετρητά χρήματα ανά πίνακα. Η mGoldex λοιπόν πουλάει πάλι 7.000 ευρώ χρυσό ανά πίνακα. Έτσι λοιπόν, με αυτή την πολύ αποδοτική και παγκοσμίως αποδεδειγμένα αποτελεσματική τεχνική marketing, word of mouth advertisement, η mGoldex μέσα σε 2 χρόνια έχει αποκτήσει σε παγκόσμιο επίπεδο πάνω από 150.000 πελάτες και συνεχίζει να αναπτύσσει τις πωλήσεις της σε παγκόσμιο επίπεδο. Έτσι λοιπόν, με το bonus πρόγραμμα, πρώτον, η εταιρεία κερδίζει, αυξάνει συνεχώς τα κέρδη της από τη διαφορά χονδρικής λιανικής και από το 7% που κρατάει ως dealer σε κάθε παραγγελία. Πουλάει λοιπόν μικρές ποσότητες χρυσού σε πάρα πολλούς αγοραστές, λιανική πώληση ράβδων, χρυσού 1 γραμμάριο έως 100 γραμμάρια, ενώ με την Gold and Silver Physical Metals πουλάει μεγάλες ποσότητες χρυσού πάνω από 1 κιλό σε λίγους αγοραστές, χονδρική πώληση. Τώρα, από την άλλη, οι αγοραστές που συμμετέχουν κερδίζουν bonus πόντους από τις συστάσεις που κάνουν οι ίδιοι, αλλά και από τις συστάσεις που κάνουν άλλοι αγοραστές μέσα στους πίνακες, με τους οποίους πόντους αγοράζουν συνεχώς χρυσό, τον οποίο όποτε θέλουν πουλάνε στην εταιρεία με την ισοτιμία της ημέρας και εισπράττουν χρήματα. Σημαντικά πλεονεκτήματα του προγράμματος είναι ότι ένα σημαντικό πλεονέκτημα είναι ότι κάποιος μπορεί να κερδίζει 3.255 ευρώ σε χρυσό, δηλαδή χρυσό αξίας 3.255 ευρώ ανά έναν με 3 μήνες, και αν το ρευστοποιεί αυτόν γύρω στα 3.050 ευρώ μετρητά. Αυτό συμβαίνει επαναλαμβανόμενα. Θα δούμε παρακάτω πώς.
ο αγοραστής μπορεί να αποθηκεύσει αυτό το κέρδος σε χρυσό σε επιστοποιημένο θησαυροφυλάκιο χρυσού στο Μόναχο, αυτό που είδαμε προηγουμένως, το Pro Aurum, ή να παραγγείλει το χρυσό με courier. Επίσης μπορεί να πουλήσει όποτε θέλει αυτός, ακόμα και άμεσα, και να εισπράξει μετρητά χρήματα για το χρυσό που κέρδισε. Σημαντικά λοιπόν πλεονεκτήματα προγράμματος είναι και το ότι οι συνθήκες είναι πολύ απλές για όλους. Για μία φορά μόνο κάποιος θα κάνει την παραγγελία του στο πρόγραμμα. Δεν υπάρχει κάποια υποχρεωτική παραγγελία ή κάποια άλλη συνθήκη για να πάρει τα μπόνους του ο συμμετέχοντας στο πρόγραμμα αυτό. Εάν ο συμμετέχοντας αγοραστής φέρει 2 αγοραστές, τότε κερδίζει μπόνους. Εάν δεν φέρει 2 αγοραστές μέσα στους πίνακες, τότε απλά αγοράζει με κάποιες συνθήκες, αγοράζει χρυσό μόνο με τα 500 του ευρώ. Είμαστε όλοι αγοραστές και όχι πολιτές. Πολύ σημαντικό αυτό. Το προϊόν δεν το πουλάμε κάπου αλλού, αλλά το πουλάμε πίσω στην εταιρεία οποιαδήποτε στιγμή θέλουμε. Οπότε δεν χρειάζεται να ψάχνουμε για πελάτες για να πουλήσουμε αυτό το χρυσό. Η ίδια η εταιρεία τον αγοράζει και μάλιστα σε πολύ καλή τιμή, με την τιμή της ισοτιμίας. Αυτό δεν θα μπορούσε να γίνει με κανένα άλλο προϊόν το οποίο καταναλώνεται. Ούτως ή άλλως δεν υπάρχει πολύ πιο εύκολο πράγμα από το να πουλήσεις χρυσό. Ο χρυσός είναι χρήμα και πουλιέται κατευθείαν. Δεν χρειάζεται να ψάξεις για το που θα τον πουλήσεις. Και μάλιστα υπάρχει και τιμή για το χρυσό συγκεκριμένο. Μηδενικό ρίσκο για τους συμμετέχοντες. Η εταιρεία δίνει 14 ημέρες εγγύηση επιστροφής όλου του ποσού των χρημάτων σας, σε περίπτωση που κάποιος αλλάξει γνώμη για οποιοδήποτε λόγο. 14 ημέρες έχει για να αλλάξει γνώμη. Από εκεί και πέρα, εάν φέρετε 2 αγοραστές στους πίνακες, θα αποκτήσετε μέσα από τους 2 πίνακες χρυσό αξίας 6.510 ευρώ. Εάν δεν βρείτε να φέρετε 2 αγοραστές, απλά μετά από 2 πίνακες, αφού γίνουν 2 κύκλοι, τότε θα αποκτήσετε χρυσό αξίας 500 ευρώ, όσο η παραγγελία σας. Με μόνο 2 συστάσεις λοιπόν που θα κάνετε για μία φορά, αυτό το κέρδος σας θα επαναλαμβάνεται αναταχτά χρονικά διαστήματα. Η συμμετοχή λοιπόν στον κύριο πίνακα παραγγελιών είναι 500 ευρώ για την αγορά χρυσού και 40 ευρώ είναι για το ίντερνετ, μιας και ο κάθε αγοραστής έχει την προσωπική του ιστοσελίδα, από την οποία έχει και πολλά διαφημιστικά εργαλεία, μπορεί να διαφημίζεται, αλλά διαχειρίζεται όλα τα οικονομικά του, τα εμβάσματα, τις πληρωμές του και την ομάδα αγοραστών του. Ας δούμε λοιπόν πώς λειτουργούν οι πίνακες. Έχουμε κάποιους πίνακες οι οποίοι αποτελούνται από 15 θέσεις. Και όπως βλέπουμε εδώ πέρα υπάρχουν 4 επίπεδα. Το πρώτο επίπεδο έχει 8 θέσεις, το δεύτερο έχει 4 θέσεις, το τρίτο 2 θέσεις και το τέταρτο 1 θέση. Έτσι λοιπόν στο πρώτο επίπεδο πάντα είναι κενές οι θέσεις και μπαίνουν οι καινούριες παραγγελίες των καινούριων αγοραστών και μπαίνουν και οι επαναπαραγγελίες από τα κέρδη των παλιών αγοραστών, όπως θα δούμε παρακάτω. Οι υπόλοιπες 7 θέσεις τώρα στον πίνακα είναι πάντα συμπληρωμένες από παλιούς αγοραστές. Το δεύτερο, τρίτο, τέταρτο επίπεδο είναι πάντα συμπληρωμένο από παλιούς αγοραστές. Έτσι λοιπόν αρχίζουν και τοποθετούνται παραγγελίες. Αρχίζει ο Κώστας, λέει στον Αντώνη, φέρνει τον Αντώνη ως αγοραστή στον πίνακα, φέρνει και εσάς. Κάθε αγοραστής αντιστοιχεί με 500 πόντους. Η Κατερίνα φέρνει τη Γιάννα, ο Μιχάλης φέρνει τον Νίκο, η Ευτυχία την Κέτη, η Μαρία τον Γιώργο, ο Γιάννης τον Κώστα και ο Κώστας φέρνει την Νίκη. Εδώ βλέπουμε ότι μπορούν οι αγοραστές, δεν μπορούν να βάζουν αγοραστές μονοκάθετα, αλλά μπορούν και οριζόντια να συμπληρώνουν τον πίνακα με παραγγελίες. Έτσι λοιπόν, όταν συμπληρωθεί το πρώτο επίπεδο, αυτό που συμβαίνει είναι ότι ανεβαίνουν όλοι ένα επίπεδο, με αποτέλεσμα εσείς να ανεβείτε τώρα στο δεύτερο επίπεδο και η Ευτυχία που ήταν στο τέταρτο επίπεδο να βγει στην αμοιβή της. Η αμοιβή της είναι 500 πόντι επί 8 αγοραστές, είναι 4.000 πόντι η αμοιβή της Ευτυχίας, οι οποίοι με τους 500 συμμετέχει πάλι, όπως θα δούμε παρακάτω, σε μία παραγγελία, σε έναν καινούριο πίνακα, θα δούμε παρακάτω, και το κέρδος είναι 3.500 πόντι για αγορά χρυσού, μείον το 7%, 3.255 πόντι για να αγοράσει χρυσό από την εταιρεία. Ένας πόντος ίσον με 1 ευρώ. Έτσι λοιπόν, για να δούμε πού πήγε η Ευτυχία αφού έκλεισε τον πίνακά της. Η Ευτυχία, όπως είπαμε και προηγουμένως, αφού βγήκε στο κέρδος της, οι 500 πόντι από τους 4.000 που κέρδισε, συμμετέχει πάλι σε έναν άλλο πίνακα και πήγε και βρήκε τον Παναγιώτη, ο οποίος ήταν ο αγοραστής ο οποίος την είχε προσκαλέσει. Έτσι λοιπόν, όλοι οι αγοραστές ακολουθούν αυτούς που τους προσκαλέσανε στους επόμενους πίνακες και αυτό δημιουργεί ένα επαναλαμβανόμενο συμπλήρωμα θέσεων και επαναλαμβανόμενο εισόδημα. Έτσι λοιπόν,
και το Διονύση τον ακολουθούν οι δικοί του παλιοί αγοραστές, τη Στέλλα, τον Μάριο, την Έλληνα, τον Βαγγέλη. Έτσι λοιπόν και στον επόμενο πίνακα που θα πάτε πάλι κάποια στιγμή λίγο με κάποιους δικούς τους αγοραστές παλιούς, λίγο με κάποιους άλλους καινούριους και με κάποιους παλιούς άλλων αγοραστών που συμμετέχουν στον πίνακα. Είναι μια συμμετοχική διαδικασία, συμπληρώνεται πάλι ο πίνακας και πάλι έχετε να κερδίσετε αυτό το ποσό των 3.255 ευρώ. Ας δούμε λοιπόν τώρα, με το που συμπληρώθηκε το άλλη μια φορά η οκτάδα, εσείς ανεβήκατε στο τρίτο επίπεδο τώρα και ο Μιχάλης και ο Γιάννης ήρθε η σειρά του για να πληρωθούν. Έτσι λοιπόν ο Μιχάλης και ο Γιάννης πηγαίνουν και εκείνοι να βρουν την ευτυχία η οποία εκείνη τους είχε προσκαλέσει ως αγοραστές. Οπότε έτσι και ο Παναγιώτης σε λίγο, βλέπουμε ότι στον πίνακα λείπει μια θέση μόνο, θα βγει πάλι στην αμοιβή του με τη βοήθεια πάλι των παλιών αγοραστών του και των παλιών αγοραστών και καινούριων όλων των άλλων συμμετεχόντων στον πίνακα, του Μάκη, τη Λιάνα, του Ανδρέα, της Ακριβής και άλλων. Βλέπουμε ότι η ευτυχία έχει φέρει και έναν τρίτο αγοραστή. Η ευτυχία δεν είναι υποχρεωμένη να φέρει και τρίτο αγοραστή. Με δύο μόνο μπορεί να έχει τα ωφέλη, να ανεβαίνει τα επίπεδα στους πίνακες και να πληρώνεται κάθε φορά που βγαίνει από έναν πίνακα με την αμοιβή της. Εκείνη όμως, επειδή είχε άλλο έναν αγοραστή, σίγουρα είναι καλό που τον έφερε γιατί δίνει όθηση ώστε να κλείνει πίνακες πολύ πιο γρήγορα. Έτσι λοιπόν ο κάθε αγοραστής μπορεί να φέρει όσους αγοραστής θέλει. Απλά δύο μόνο φτάνουν για να έχει τα οικονομικά ωφέλη από το πρόγραμμα. Το αποτέλεσμα λοιπόν αυτής της επαναπαραγγελίας από τα κέρδη που κάνουν όλοι οι αγοραστές δημιουργεί ένα παθητικό επαναλαμβανόμενο εισόδημα. Όποτε θέλει κάποιος αγοραστής φυσικά μπορεί να αποσυρθεί από το πρόγραμμα. Από τη στιγμή που έχουν κλείσει οι δύο πρώτοι κύκλοι. Κλείσιμο του πρώτου πίνακα. Όταν κλείσει ένας αγοραστής τον πρώτο του πίνακα, τότε αυτόματα, όπως είδαμε και με την ευτυχία, συμμετέχει σε έναν άλλο πίνακα. Πάει και βρίσκει τον αγοραστή. Έτσι, μόλις ξαναβγεί στο κέρδος, από δύο πίνακες συνολικά έχει συλλέξει 7.000 πόντους. Μείον το 7% την προμήθεια της εταιρείας, 6.510 πόντους για αγορά χρυσού. Ένας πόντος ισούται με 1 ευρώ. Οπότε αγοράζει η ευτυχία 6.510 ευρώ, τα οποία εάν τα πουλήσει στην εταιρεία είναι περίπου 6.100 ευρώ μετρητά χρήματα. Κάποια πιθανά ετήσια εισοδήματα τώρα από το πρόγραμμα της M-Goldex είναι, ακόμα και σε ένα πολύ όχι και τόσο καλό σενάριο, 2 πίνακες το χρόνο, δηλαδή να ανεβαίνει επίπεδο ανά 1,5 μήνα, ένα πολύ αργό σχήμα, πάλι προσδίδουν σε χρήματα 460 ευρώ μηνιαίο εισόδημα αύξηση, 6.100 ευρώ ετήσιο. Με 3 πίνακες τον χρόνο, ένας αγοραστής κλείσει 3 πίνακες, είναι 9.200 ευρώ το χρόνο, 720 ευρώ το μήνα αύξηση μηνιαίου εισοδήματος. Με 6 πίνακες τον χρόνο είναι 18.400 ευρώ αύξηση ετήσιου εισοδήματος, 1.500 ευρώ σχεδόν αύξηση μηνιαίου εισοδήματος. Με 6 πίνακες τον χρόνο, που σημαίνει κάθε 2 εβδομάδες να ανεβαίνει ένα επίπεδο. Και τέλος έχουμε τους 12 πίνακες τον χρόνο, περίπου 36.800 ευρώ σε εισόδημα το χρόνο, 3.000 ευρώ το μήνα. Αυτό συμβαίνει αν ανά εβδομάδα ανεβαίνει το επίπεδο. Κατά τη διάρκεια του bonus προγράμματος, φυσικά οι πίνακες για κάποιον που συμμετέχει αρχίζουν και κλείνουν πιο γρήγορα και τα έσοδα συνεχώς αυξάνονται, ειδικά για αυτούς που φέρουν και παραπάνω από 2 αγοραστές. Τα έσοδα από το bonus ηγεσίας είναι και αυτά πολύ σημαντικά για όποιον καταφέρει φυσικά να συμμετέχει στο ηγεσίας. Μία άλλη εναλλακτική που έχει η εταιρεία, μιας και η εταιρεία είναι σε πάνω από 70 χώρες και κάποιες από αυτές ο μηνιαίος μισθός είναι 150 ευρώ και λιγότερο. Οπότε έχει φτιάξει και έναν πίνακα προπαραγγελιών για κάποιους που δεν μπορούν με τα 500. Για κάποιους τα 500 ευρώ είναι σαν να μας ζητάγανε εμάς 2.000 ευρώ τώρα για αγορά χρυσού. Έτσι λοιπόν μπορούν και συμμετέχουν με 150 ευρώ, τα 20 ευρώ είναι για το ίντερνετ, 130 ευρώ για την αγορά του χρυσού. Έτσι λοιπόν με τον ίδιο τρόπο ακριβώς λειτουργεί και ο πίνακας των 150 ευρώ και το τελικό του κέρδος είναι 1.040 πόντι, μείον το 7% την προμήθεια της εταιρείας, έχουμε 967 πόντους. Οι 540 πόντι πάνε υποχρεωτικά στον κύριο πίνακα και αρχίζει ο συμμετέχοντας που ήταν στον πίνακα προπαραγγελιών να συμμετέχει στον κύριο πίνακα και να δικαιούται πλέον τα ωφέλη από τον κύριο πίνακα. Και οι υπόλοιποι 427 πόντι, οι ευρώ, είναι για αγορά χρυσού, είναι κέρδος. Έτσι λοιπόν να δούμε ποια είναι τα κέρδη από το πρόγραμμα ηγεσίας για όσους καταφέρουν να μπουν μέσα. Χτίσιμο επιχείρηση λοιπόν.
Όποιος αγοραστής καταφέρει να πετύχει τη συνθήκη του παρακάτω σχήματος, θα λαμβάνει 7 πόντους για κάθε πίνακα που κλείνει οποιοσδήποτε αγοραστής από την ομάδα αγοραστών του. Έτσι δεν κερδίζουμε χρήματα. Όποιος μπει στο ηγεσίας δεν κερδίζει χρήματα μόνο από τους πίνακες που κλείνει εκείνος, αλλά και από τους πίνακες που κλείνουν και άλλα άτομα από την ομάδα του. Έτσι λοιπόν, εάν εσείς προσκαλέσετε 2 αγοραστές και εκείνοι κερδίσετε, εσείς κλείσετε έναν πίνακα, κερδίσετε, βγείτε στην αμοιβή των 3.000 ευρώ. Και το ίδιο συμβεί και στους 2 προσωπικούς αγοραστές, και αν συμβεί και στους επόμενους 4, τότε η εταιρεία σας επιβραβεύει, επειδή βοηθήσατε και τους κοντινούς αγοραστές να βγουν, να κλείσουν και εκείνοι πίνακα, κατευθείαν περνάτε στο να παίρνετε και χρήματα από το 7% που είναι ένα μέρος του δικού της κέρδους. Έτσι λοιπόν η εταιρεία έχει μοιράσει σε επίπεδα αυτό το 7% και αντιστοιχούν για κάθε έναν αγοραστή από την ομάδα. Μπορεί να κερδίζετε, καθώς κλείνει αυτός έναν πίνακα και κερδίζει αυτός 3.000 ευρώ, εσάς να αντιστοιχούν για εσάς σε κάθε κλείσιμο πίνακα δικό του από 17,5 ευρώ έως και 170 ευρώ. Αυτό εξαρτάται με τη διαφορά επίπεδου που έχετε με τον αγοραστή αυτόν. Το σημαντικό είναι ότι υπάρχει και από εδώ μία δεύτερη ροή εισοδήματος, εκτός από τα κέρδη από τους πίνακες. Και εδώ βλέπουμε τον πίνακα με τον οποίο έχει κατανείμει η εταιρεία τα ποσά 7,5 ευρώ στο πρώτο επίπεδο, 10 ευρώ στο δεύτερο, 12,5 στο τρίτο και ούτω καθεξής, 32 ευρώ στο 12ο επίπεδο. Και έχει 100 πόντους στο πρώτο επίπεδο, 250 στο δεύτερο και ούτω καθεξής, φτάνει στους 200.000 πόντους. Έτσι λοιπόν, στο ηγεσίας ανεβαίνει σιγά σιγά 7 πόντους για τον κάθε αγοραστή και ανεβαίνει στα σκαλοπάτια 100 πόντους, 250, θρηστικά 500 πόντους και κερδίζεις παράλληλα και άλλα χρήματα, τα οποία όπως βλέπουμε εδώ ξεκινάνε από 250 ευρώ, 375, 625 και φτάνουν σε πολύ υψηλά τον ποσά στο 12ο επίπεδο, βλέπουμε 100.000 ευρώ, των 1.000 ευρώ. Επίσης η εταιρεία έχει και ένα κίνητρο ρολογιού, το οποίο βγαίνει σε αντρικό και σε γυναικείο. Είναι ένα ρολόι το οποίο από πίσω έχει M-Goldex, έχει το λογότυπο της εταιρείας και στη μέση έχει ένα γραμμάριο χρυσού. Αυτό η εταιρεία το δίνει στους αγοραστές που θα καταφέρουν να κλείσουν 2 πίνακες μέσα σε 60 ημέρες ή να μπουν στον πόνους ηγεσίας. Στις 2 αυτές περιπτώσεις οι αγοραστές κερδίζουν αυτό το ρολόι από την εταιρεία. Έτσι λοιπόν, κλείνοντας, η δυνατότητα που μας δίνει η M-Goldex είναι να αποκτήσουμε χρυσό ή εισόδημα. Εμείς θα επιλέξουμε αυτό, το αν μας δίνει τη δυνατότητα να επενδύσουμε με αυτόν τον καινοτόμο και συμμετοχικό τρόπο, να επενδύσουμε σε χρυσό και ή να αποκτήσουμε χρυσό ή να αυξήσουμε το εισόδημά μας ή και τα δύο μαζί. Αυτή λοιπόν ήταν η παρουσία της M-Goldex. Σας ευχαριστώ πολύ που την παρακολουθήσατε.